Ψυχανάλυσέ το με τη Φένια Κοκολογιάννη στον ήχο FM 94,2. Ερχόμαστε με θετική ενέργεια, με κέφι και με ενημέρωση για όλους εσάς που θέλετε να πίνετε τον καφέ σας και να ακούτε τις ειδήσεις της ημέρας ξεκούραστα στον καναπέ ή κάνοντας τις δουλειές του σπιτιού κάθε πρωί. Και επίσης, η Φένια Κοκολογιάννη, ως κοινωνιολόγος και ως σύμβουλος ζωής, προσφέρει χρήσιμες συμβουλές για όλους. Πώς θα ξεπεράσουμε τα προβλήματα στη σχέση μας με τους γονείς, τους φίλους, τον σύντροφο ή τη δουλειά μας? Πώς θα προστατεύσουμε την ψυχική μας υγεία? Και φυσικά δεν θα μας λείπει μουσική που θα σας χαλαρώνει και θα σας διασκεδάζει. Ψυχανάλυσέ το. Γιατί η κρίση και η καψούρα θέλουν ψυχανάλυση. Το κάθε σας πρόβλημα, δική μας υπόθεση. Ψυχανάλυσέ το με τη Φένια Κοκολογιάννη στον ήχο FM 94,2. Σύντομα στον αέρα. So mean, you're the meanest old woman that I've ever seen. I guess if you say so.